Λοιπόν, τα νέα του προηγούμενου Σαββάτου. Ο γύρος του κόσμου με ένα δίτροχο. Ως τα 19 του δεν είχε ιδέα από μηχανάκια, δεν του τέριαζαν. Από την πρώτη φορά ωστόσο που δοκίμασε να ανέβει στη βέσπα του για πιο άνετες μετακινήσεις μες στην πόλη, ένιωσε αυτή την απίστευτη αίσθηση ελευθερίας που μόνο ένας μηχανόβιος μπορεί να καταλάβει. Από τότε κόλλησε και το μικρόβιο, σε σημείο που αυτόν τον καιρό κάνει το γύρο του κόσμου πάνω σε 2 τροχούς. Η αρχή στα ταξίδια με τη βέσπα του, PX200 του 2003, έγινε δειλά-δειλά με πιο μικρές διαδρομές επί ελληνικού εδάφους. Ώσπου από το 2009 και έπειτα, σχεδόν κάθε καλοκαίρι ο Στέργιος Γκόγκος παίρνουσε την άδειά του σε όλο και μεγαλύτερες δίτροχες αποδράσεις στην Ευρώπη. 2009 Άλπης, 2010 Πορτογαλία, 2011 Νορβηγία, 2012 Σερβία. Κάπως έτσι μου συνόθηκε στο μυαλό η ιδέα για κάτι το διαφορετικό, ακόμη μεγαλύτερο. Μεγάλη έμπνευση ήταν για μένα και οι άλλοι 2 Θεσσαλονικής, ο Ηλίας Βροχίδης και ο Άκης Τεμπερίδης, που με μοτοσυκλέτα και αυτοκίνητο 4x4 αντίστοιχα έκαναν απίθανα ταξίδια. Με τις ιστορίες τους αυτές κοιμόμουν και ξυπνούσα. Και βέβαια μεγάλο πρόξιμο για να πάρει σάρκα και οστά το μεγάλο αυτό ταξίδι που τώρα κάνω, μου προσέφερε και η κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει τα τελευταία χρόνια η χώρα μας. Σαν ένα αόρατο πόδι να μου έδινε τη δυνατή κλωτσιά που χρειαζόμουν για να αφήσω κάθε εμπόδιο πίσω μου, λέει στα νέα ο 27χρονος σερβιτόρος που έχει φτάσει πλέον στη Λομέ, πρωτεύουσα του Τόγκο στη Δυτική Αφρική. Μιλάμε δηλαδή για το δικό μας Γκόγκο. Στο Μάλι, ο Στέργιος ήταν πλέον συνοδοιπόρος με τον Άγγλο Λίαμ Πάρκιν που γνώρισε στη διαδρομή. Γύριζε και αυτός αναθυμφίλιο με το παπάκι του. Στην Μπουρκίνα Φάσο κάναμε αρκετά χιλιόμετρα και εκτός δρόμου. Χορτάσαμε τη σκόνη. Είδαμε πόλεις, ποτάμια, καταράκτες, λίμνες. Ευχαριστηθήκαμε την απέραντη αφρικανική σαβάνα. Είπαμε έτσι να πιάσουμε πιο τροπικά κλίματα, με λίγη ζούγκλα και περισσότερο πράσινο. Και να που είμαστε νότια της Γκάνας, περιγράφει. Ως τώρα το κοντέρ της βέσπας του έχει γράψει γύρω στα 11.000 χιλιόμετρα. Κατανάλωσε 415 λίτρα βενζίνης, δηλαδή 3,8 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Διανύει από 150 έως 250 χιλιόμετρα καθημερινά. Πολλές ημέρες πάντως ξεκουράζεται. Έξω από πόλεις ψάχνουμε για ήσυχο, σκιερό μέρος, στείλουμε τις σκηνές μας και πέφτουμε για ύπνο. Μέσα σε κατοικημένες περιοχές υπάρχουν οι λύσεις του κάμπινγκ, φθηνό κατάλημα έως 5 ευρώ, ή της φιλοξενίας σε σπίτια, couchsurfing. Το φαγητό είναι κάτι ακόμη πιο εύκολο. Street food υπάρχει παντού. Είναι υπερβολικά φθηνό, πολύ νόστιμο και πάντα φρέσκο. Και όταν το βαριόμαστε, μαγειρεύουμε κάτι στο καμινέτο. Φρούτα πάλι όπως ανανάς, μάγκο ή παπάγια επίσης έχουν τη θυμητική τους. Αν τώρα είμαστε εν κινήσει για περισσότερες από 3 ημέρες και κάνουμε ελεύθερο κάμπινγκ, γεμίζουμε πλαστικά μπουκάλια με νερό, από βρύσες βενζινάδικων, πηγάδια ή από οπουδήποτε αλλού για να πλενόμαστε, αφηγείται. Μέση και τσέπη δείχνουν τον δρόμο. Έναν ολόκληρο χρόνο προτού ξεκινήσει, έστεινε επί χάρτου ο Στέργιος στο ταξίδι αυτό. Πέρα από τη χάραξη της διαδρομής, είχε να φροντίσει προκαταβολικά και όλα τα απαραίτητα για την παρατεταμένη αυτή απουσία του, τους ιδιαίτερους κάθε φορά προορισμούς του. Όφιλε να κάνει παραδείγματος χάρη διάφορα εμβόλια για κίτρινο πυρετό, λύσα κτλ. Να εφοδιαστεί με φαρμακείο, ελάχιστα είδη κάμπινγκ, ένα καμινέτο που δουλεύει με βενζίνη ώστε να μπορεί να έχει ένα πιάτο φαΐ και ένα ζεστό καφέ. Είναι και Θεσσαλονίκη, όχι μην ξεχνάμε. Και βεβαίως είχε να περάσει και το μηχανάκι του από εξονυχιστικό τεχνικό έλεγχο. Μπούσουλάς του στην πορεία που τώρα ακολουθεί ήταν οι ιστορίες των άλλων ταξιδιωτών ανά τον κόσμο που διάβασε σε 2-3 βιβλία. Βασική φιλοσοφία και το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχει στο μυαλό σου σε ένα τέτοιο μακρινό ταξίδι είναι πως ό,τι και να κάνεις δεν μπορείς να τα προβλέψεις όλα. Είναι τόσο πολλά τα χιλιόμετρα και τόσο πολύς ο καιρός που λείπεις που όλα λίγο πολύ θα συμβούν. Οπότε απλά ηρεμείς και το απολαμβάνεις, εξηγεί. Όσο το επιτρέπουν οι καταπονημένοι μέση του και η τσέπη του, όσο συνεχίζει να περνάει καλά, σκοπεύει να ταξιδεύει κατά αυτόν τον τρόπο, ξεκαθαρίζει. Δεν υπάρχουν ακόμη σκέψεις για να επιστρέψουν στην Ελλάδα. Είμαστε ακόμη στην αρχή και αυτό που μας ενδιαφέρει σε πρώτη φάση είναι να φτάσουμε στην Νότια Αφρική, όπου σχεδιάζουμε να βρεθούμε σε όχι λιγότερο από 4 μήνες. Τώρα που το ξανασκέφτομαι, η ιδέα να περάσω από εκεί κατευθείαν στην Νότια Αμερική με εγωιτεύει πολύ περισσότερο. Είναι όμως πάρα πολύ νωρίς για τέτοια σχέδια.
αυτά λοιπόν στο ένθετο των νέων, στο ταχυδρόμο Weekend, 15 και 16 Τρίτου 2014. Στέργιο, όταν κάποτε δεις το βίντεο, έτσι, γιατί μου ζητήσαν να το σκανάρω το άρθρο και δεν είχα τη δυνατότητα.